δεν το παίρνω προσωπικά, αλλά στη βγαίνω έξω στον δρόμο και έρχονται κάτι κυρίες, ας πούμε, και. Τι σου λέτε? Με επίθεση. Και ας την Ασημίνα ήσυχη και μην τη δίνει να πίνει και είσαι τσογλάνη και τέτοια. Τέλος πάντων, και εμείς με ωραίο τρόπο τους λέμε ότι και αυτοί που πεθαίνουν στο σύριαλ είναι ψέματα, δεν πεθαίνουν στα αλήθεια. Γίνει ένα παραμύθι. Βέβαια, σκαλώνουν αυτοί, αλλά. Δηλαδή, έχεις κανένα περιστατικό, πολύ έντονο που σου συνέβη με. Εντάξει, δεν με πλάκωσε στο ξύλο, επειδή αλλά... είμαι τέτοιο. Αλλά έρχονται κυρίες, ξέρω εγώ, και εκεί που έχω την εντύπωση ότι θα μου πούνε συγχαρητήρια και όλα αυτά, ξεκινάνε επίθεση και άστι να σημεί να είσαι γολόπεδο και τι ήρθες να κάνεις εδώ και τέτοιο. Δηλαδή, εσύ, συγγνώμη, έρχεται κάποιος, μια κυρία, ας πούμε, θαυμάσαι πολλές τώρα, εσύ την έχω αυτή, με θαυμάσαι. Και εκεί που θεωρείς ότι θα κάνετε καμιά σέψη, λέει, παλιόπεδο, άστι να σημεί να. Σου συμβαίνουν τέτοια, ε. Και όχι μόνο σε μένα, νομίζω και σε όλους τους. Κακούς χαρακτήρες του σύριαλ. Και στο Βόσκαρη δηλαδή. Καλά στο Βόσκαρη, τώρα πάτης μπροστά στο Βόσκαρη. Εγώ να κερδίζω να πούμε. Τι είναι αυτά που λες. Σίγουρα ο Βασίλης έχει πολύ δυνατότερα, ας πούμε. Εσύ, συγγνώμη, στην αρχή ήταν να πας για άλλο ρόλο στις Μέλισσες, νομίζω. Και έγινε, δεν πήγες τότε και μετά σε βάλαν στην πορεία στο σύριαλ. Πώς ακριβώς έγινε? Ναι, εγώ στην αρχή ήταν να πω για έναν ρόλο τον Ιορδάνη. Στον πρώτο κύκλο, στο τέλος. Ο οποίος ερωτευόταν τη Δρόσο. Ναι, και αυτός πουλούσε υφάσματα, ήταν μπορούσε. Μάλιστα. Πήγα για το cast, δεν ήξερα αν θέλω να κάνω τηλεόραση, γιατί δεν ήξερα πώς λειτουργεί. Είμαι νέος στο χώρο, δηλαδή 3 χρόνια έχω τελειώσει τη σχολή. Α, 3 χρόνια, ε. Ναι. Είναι 29 χρόνια. 28 χρόνια. Και δεν ήξερα αν μπορώ σαν Γιάννης και σαν νέος, ας πούμε, ηθοποιός να διαχειριστώ κάτι τόσο μεγάλο. Έχεις όμως ένα πρόσωπο πολύ κινηματογραφικό. Ναι. Ναι. Μαγάρι να τα ακούν αυτοί οι σκηνοθέτες ή οι κινηματογραφιστές. Και λοιπόν, πήρα λίγο χρόνο να το σκεφτώ και ο χρόνος που πήρα ήταν αρκετός για να κλείσει η παραγωγή κάποιον άλλον και καλά έκανε γιατί τα... Άρα εσύ πήγες στο casting, αλλά άργησες να πεις ναι. Άργησα, ναι, μια μέρα, ας πούμε, πήρα χρόνο μια μέρα να το σκεφτώ, να συμβουλευτώ τους, τους φίλους μου και τους, τους μέντορές μου, ας πούμε. Συνήθως δηλαδή λένε αμέσως το ναι. Ναι. Α, τι ωραία... Ναι, το έχω ακούσει και αυτό, ότι είσαι νέος ηθοποιός και έπρεπε να πεις ναι. Εντάξει, όχι, δεν θα έπρεπε. Ενώ δεν λέμε, πρέπει να λέμε ναι σε ό,τι μας προτείνεται. Εκτός και είναι κάτι πολύ καλό, που είναι, έτσι. Ναι. Μετά από μήνες, με ξαναπήρε τηλέφωνο η Μιράντα Αεροσταντή, γιατί την ευχαριστώ πάρα πολύ. Και μου είπε ότι έχει προκύψει κάτι άλλο, το οποίο δεν είναι ολοκληρωμένο ακόμα. Και να έρθω μήπως το δούμε, να περάσω ξανά κάστε, εννοείται. Πέρασα 6 φορές πήγαν. 6 φορές. Και τέριαξα δηλαδή, και όταν ήρθε η στιγμή. Να κάνω σκηνή με τον Βαγγέλη τον Αλεξανδρή που ήταν τον πατέρα μου, ήταν εκεί νομίζω κλείδωσε. Ο Κλαριτζής.